Πέρασαν 11 χρόνια από την πρώτη ταινία που έκανα με τα παιδιά και περίπου 7 από τη δεύτερη. Και σε όλο αυτό το διάστημα αναρωτιόμουν σε τι επίπεδο έχει φτάσει η εθνική μας κυνηγετική φυλή. Εγώ λοιπόν με τα δικά μου μάτια αυτό που βλέπω μέχρι στιγμής είναι μια ομάδα σε επίπεδο που θεωρώ ότι δεν έχει να ζηλέψει τίποτε από τις ευρωπαϊκές φυλές. Σήμερα λοιπόν θα παρακολουθήσουμε ένα κυνήγι με σημείο αιχμής την περιοχή που διάλεξε ο λαγός για να πιάσει. Και μάλιστα θα ξεκινήσω αντίστροφα την περιγραφή μου, δείχνοντας από την αρχή που είναι πιασμένος ο λαγός. Εκεί λοιπόν στη συστάδα με τα έλατα που βλέπουμε είναι το γιατάκι του και σίγουρα αυτή τη στιγμή μας ακούει και έχει αντιληφθεί τα πάντα. Οι τρεις λέξεις κλειδιά στο σημερινό πρωινό είναι η επιμονή, η λεπτομέρεια και η πονηριά. Αν τα σκυλιά ή ο κυνηγός κάνουν το λάθος και παραιτηθούν από το μέρος, δεν πρόκειται να δούνε λαγό σήμερα όσες ώρες και να ψάχνουν. Θα φτάνουν στη πηγή και νερό δεν θα πίνουν. Να σημειώσουμε ότι ο Δράκος για άλλη μια φορά κατάφερε εδώ πέρα και το... Όχι, εδώ όμως το... γύρισε πίσω, έφερε τα σκυλιά στο σημείο που έκανε το δίπλωμα ο λαγός. Δείτε που ήταν και πόσο μαλλί άφησε όταν πετάχτηκε από εδώ μέσα, αλλά και από πού κατέβηκαν τα σκυλιά. Αυτός όμως είχε πάει, είχε κάνει ένα ψευτογιατάκι πιο πάνω, εκεί που είδαμε. Προς τα άλλα τα πάνω. Πήγαινε προς τα πάνω και ξαναγύρνε και κάτω. Ναι. Θεώρησε ότι συνέχιζε προς τα πάνω. Αυτός έκανε τον κύκλο και πρέπει να βγει και στον δρόμο εδώ πέρα. Σωστά. Εντάξει, ήμασταν τυχεροί γιατί νομίζω πιάσαμε ένα ωραίο ξεφόλιασμα. Ένα δεύτερο ωραίο ξεφόλιασμα από τον ίδιο λαγό. Ναι, ναι. Η παρατεταμένη ανοβρία και οι υψηλές θερμοκρασίες πλέον είναι παρελθόν. Χαρακτηριστικό γνώρισμα της φυλής του ελληνικού ιχνηλάτη είναι η εύκολη αναγνώριση του φρέσκου ίχνους από τα μπερδεμένα ίχνη της βραδινής βοσκής και η γρήγορη χνηλασία τους. Αφού λοιπόν πολύ γρήγορα ξέκοψαν από τα μεγάλα ανοίγματα και πλησιάσανε δεξιά προς το ντυμένο, παρατηρούμε ότι πλέον αλλάζει και ο τρόπος της ιχνηλασίας τους. Γίνεται πιο αργός και πιο μεθοδικός. Θα τα θέσουμε εδώ που τον βάλαμε τα σκυλιά, μονοδόροι μέσα στο πιστό. Άμα σηκωθεί ο λαγός και κυνηγηθεί, πιστεύω θα περάσει πάλι.
πάνω, ήρθε μέχρι τα 50 μέτρα εδώ από κάτω από τη Λάκα. Δεν βγήκε πάνω μας την πρώτη φορά. Είναι το μέρος τέτοιο εδώ πέρα που ο λαγός για να βγει σε ανοιχτό από το κλειστό πρέπει να κυνηγηθεί πολλή ώρα και επίπονα από τα σκυλιά. Αυτός ο λαγός προφανώς το κυνηγήσει τα σκυλιά όπως έπρεπε και είχαμε την ευκαιρία και τον το φυκίσαμε. Αν ακούσατε προηγουμένως στην κάμερα, ο σκύλος του ξεφόλιας ήταν αυτός ο Πάνας για άλλη μια φορά. Είναι ένας πολύ δυναμικός σκύλος στο ξεφόλιασμα, βοηθάει πάρα πολύ και στο ξέκωμα. Ο πρώτος που γάβγησε κάτω χαμηλά στο κλειστό, δηλαδή που άκουσα κι εγώ και προφανώς τα άκουσε κι εσύ, ήταν αυτός. Ναι, ναι. Σαν επίλογο, οφείλω να πω στον Παναγιώτη για το σημερινό κυνήγι, ασχέτως αν δεν κράταγα όπλο, ότι προσωπικά το ευχαριστήθηκα από την πρώτη στιγμή έως και την τελευταία. Χαίρομαι όμως πραγματικά που είδα ελληνικούς ιχνηλάτες να εργάζονται ασταμάτητα και με πάθος κάτω από αυτές τις συνθήκες και φυσικά νιώθω περήφανος για την εθνική μας φυλή.